Καλησπέρα παιδιά. Σήμερα, επειδή μου έπεσε το ίντερνετ στη τηλεόραση και βαριέμαι να παίξω Minecraft, θα παίξουμε FC24, αλλά το ίδιο κάνει. Και συγκεκριμένα θα παίξω με δύο τυχαίες ομάδες, δηλαδή απλά θα πατήσω τετράγωνο που κάνει randomize τη χώρα και την ομάδα και σε μένα και στον αντίπαλο. Και θα βάλω κάποια διαφορετικά είδη goal. Και ναι, αυτό είναι το part 1, γιατί μπορεί να μην τα καταφέρω όλα τα goals σε αυτό το match. Θα παίξουμε δύο match σε αυτό το βίντεο και δύο στο επόμενο και ναι, πάει λέγοντας. Οπότε πάμε. Οπότε κάνουμε. Πατάμε. Ρε φίλε! Α! Όμως και στον άλλο είναι τυχές κατά ομάδα, οπότε εντάξει. Ωραία. Παίζω στο professional γιατί έχει γλιτσάρει το από εκεί και πάνω και από κάτω, γιατί είναι το κέντρο και είναι το μόνο που με αφήνει, οπότε ναι. Οπότε πάμε απευθείας στο βίντεο. Ναι, τέλος πάντων, απλά. Well, hello to you and welcome to another exciting game brought to you by EA TV. My name's Guy Mowbray, delighted to be reason to believe we're in for an entertaining match here. What are we going to get from this one, sir? Sergio Ramos! Γιατί παίζω με ένα αστεράκι ομάδα, εντάξει, τι περιμένω. Πόσο rating είναι ο τερματοφυλακάς μου? Είναι 65 rating. Και ο καλύτερος μου παίκτης είναι 66. Είναι ο Snoevd και ο Μαρκόνσκι που είναι καλύτερο. Α, όχι, άκυρο. Ο Νούνες από τα Little είναι ο καλύτερος μου παίκτης. Corner. Το ψαλιδάκι που άσκεψε και είναι κυρίως στα 60 rating. Είναι insane, ξέρω εγώ, που κάνει ψαλιδάκι. Πω, τι σε κάνω. Μένει πάσα. Θα σε πάσα τον άλλο φίλο. Έλα ρε φίλε, πιο άχρος και από μένα είναι. Εγώ μου έπαιζε να παίζει καλύτερα. Πάμε, προχωράει. Για 60 rating σουτάρα ήταν και για τα άλλα. And into the box it goes. Oh no, that's a tame effort. It's comfortable for the goalkeeper. Oh, and he's won the ball. What happens now? And it's a great goal. He couldn't have met that any better. Πώς το φάγα αυτό ρε φίλε. Λοιπόν, πάσα σε αυτόν εδώ τον KFC τύπο και shoot. To the box it goes. There still could be something happening here. Assistència de Xavi, més capreta per Messi, immens Messi, encara Messi, Πάμε τώρα και για το δεύτερο γκολ που πρέπει να είναι έξω από την... βασικά, όχι, πρέπει να είναι... Ναι, βασικά, το προηγούμενο δεν ήταν μέσα στη μικρή περιοχή, ήταν μέσα στη μεγάλη περιοχή, οπότε πρέπει να βάλουμε γκολ μέσα από τη μικρή περιοχή.
extend their lead. Πέναλτι, ωραία. Άρα αν το βάλω, And the spot kick is seen as sufficient το μόνο γκολ punishment. No που θα yellow χρειαστεί να card. βάλουμε για αυτό το μάτς θα είναι μέσα στην περιοχή, οπότε... To extend the lead. Oh, he's put it wide. Well, he's tried to just put it right inside the post. Give the keeper no chance. It's not a good penalty there. Immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 Increíble, έχω κάνει και...